Κατάλαβες, σκούλα μου. Να βλέπω εγώ την μπάλα μου και οι άλλοι να μου παίρνουν το τηλεκοντρόλ. Είναι πράγματα αυτά. Εντάξει ρε παιδί μου, το καταλαβαίνω αυτό το πράγμα, αλλά ήθελα να δείτε με νεγάκι. Εντάξει να πούμε, στην κουτσάρα μου. Εγώ θα δω το μάτς μου, εντάξει, εγώ σκοτώνομαι στο πανεπιστήμιο όλη μέρα για να μάθω. Άκουσέ με, η Μενεγάκη όμως είναι σημαντικό και εγώ την παρακολουθώ. Εντάξει, καλή κοπέλα είναι, τι να κάνεις. Έχει σώσει κόσμο, αυτό μπορεί να το παραδεχτούμε, αλλά εντάξει να μου, δεν βλέπω μπάλα. Δεν βλέπω Εκουαδόρ, Αγγλία, κάπου να κάνετε. Να πάρετε 2 τηλεοράσεις, δεν γίνεται ρε παιδί μου, και εγώ σπίτι με τον Τασούλη έχω 2 τηλεοράσεις, πες ρε Τάσο. Έτσι είναι έτσι. Ρε Τάσο, εντάξει, είναι πράγματα αυτά τώρα, να μου παίρνω το τηλεχειριστήριο. Κοίτα φίλε, πρέπει να δείξει πυγμή όσο. Το δείχνω, ας πούμε, αλλά εντάξει, τι να κάνω, τσαντίστηκα. Εγώ το καταλαβαίνω. Είσαι άντρας φίλε. Εντάξει. Και οι άντρες δεν έχουν πυγμή. Ναι, να ζω μαζί σου. Εγώ εντάξει, εγώ στη ζωή μέσα. Με ξέρεις πώς είμαι. Ναι ρε φίλε, την έχεις πάει με το κουτάλι, σε καταλαβαίνω. Με ξέρεις πώς. Σαν σκυλί όλη μέρα, και άλλοι με το κομπιούτερ να πούμε. Σου πήρε το κομπιούτερ από τα χέρια. Όχι, ναι, μου πήρε το τηλεχειριστήριο και ασχολούταν με το μηχάνημα. Τι να, με το μαλακία, τον υπολογιστή. Εντάξει, αυτό ήταν μαλακία. Έπρεπε να της πω και εσύ ένα χαστούκι. Εντάξει, αφού ξέρεις, εγώ δεν πάρα. Ξέρεις πόσο τρυφερός είναι. Ναι ρε παιδάκι μου, θα κάνεις μια εξαίρεση για τη στιγμή. Τι λέω, γάπλωμα, δεν μ' ακούνε τίποτα. Σιγούρος. Θα ανάψουμε ένα τσιγαράκι. Τι? Καλή δουλειά σου μωρό μου. Ναι, δούλευε με κιόλας, με ένα μωρό μου για τα σούξου-μούξου. Πρέπει να χαλάρω. Σε έχω και σε ταΐζω να πούμε μέσα στο σπιτάκι μου και... Πάρτης και μία τηλεόραση. Να μπορεί να βλέπει με νεγάκι. Μερικούς ανθρώπους σαν μεγαλώνουν δεν μπορώ να τους καταλάβω με τίποτα. Με τίποτα. Όχι, πες μου. Έχω άδικο. Έχεις και εσύ τα δίκαια. Εντάξει, μη με γράφεις τώρα, πες μου. Όχι, μίλα. Ναι, γέλα, μπουρούχα. Αυτό δεν πρέπει να το. Εσένα σου κάνουν τέτοια κούλα. Φίλε, εγώ κοίταξε, να σου πω. Η γυναίκα και το σκύλο είναι όπως θα εκπαιδεύσεις. Εντάξει, τώρα λες αηδίες. Έλα ρε κοπέλα μου. Εντάξει, είναι για λίγο θέμα. Είσαι, έχεις το θέμα σου. Σε θέμα μου. Έχει τα άδικια του, είστε μερικές πολύ περίεργες γυναίκες. Είστε περίεργες. Δηλαδή δεν παίζονται. Ειδικά όταν έχουμε περίοδο. Τώρα ο Βυσσογότσος για τις γυναίκες. Τώρα να λες αυτά για τις γυναίκες, Όταν μου την έπεφτες να βγούμε στο τέτοιο, καλά σου ήταν να πούμε. Τώρα σε χαλάει. Έχουν κάνει κόμμα, Παιδάκι μου, καταλαβαίνεις ότι παίρνει μεταγραφή στο Μέγκα. Το καταλαβαίνεις αυτό το πράγμα. Έχει δίκιο. Έχει δίκιο. Όχι. Το Εκουαδόρ το κατάλαβες ότι έχασε 2-0 από την Αγγλία. Γαμηθήκανε, είχα παίξει στοίχημα, μουνιά, καλά, αυτοί να κοιτάξουν πρώτα να βρουν κάτι να φάνε, ξέρω εγώ, και μετά να ασχοληθούν με την μπάλα. Να σου πω, είναι άθλημα, κοπέλα μου, κατάλαβες. Το καταλαβαίνεις ότι είναι άθλημα. Έμαθε και ο Τάκης ο Παναγιώτης για τον αθλητισμό. Καλή είστε, πολύ καλή. Πολύ καλή. Ασχολήσου με την κολομετάφραση εκεί πέρα που κάνεις. Παίξε κανένα τέτρις καλύτερα, να φέρεις κανένα φράγκο, να πούμε δεν έχω να πληρώσω τον νίκη. Έχεις τρελαθεί. Είναι δύναμον αυτό. Παναχέσου ρε φίλε. Πήγαινε. Παναχέσου για να μην τη φτύσω, ξέρω. Είδες, εγώ σε υποστήριξα. Όταν είναι να σκουπιστείς, φώναξέ με, αγάπη μου. Έλα, μην τσακώνεσαι. Και εσύ σαν γυναίκα πρέπει να κάνεις λίγο πίσω. Να σου πω κάτι ρε Τάσο μου. Πρέπει να κάνεις λίγο πίσω. Τα καλύτερα μου χρόνια έχω φάει με αυτό. Ξέρεις πως ήμουν εγώ πρώτο Σου βγάζω το καπέλο. Σου βγάζω το καπέλο. Πρέπει να κάνεις και λίγο πίσω. Θα σταματήσω αυτή τη συζήτηση. Ο άντρας ξέρεις. Πρέπει να παραδώσω αύριο. Αυτά να τα βλέπεις εσύ. Εγώ έχω την τηλεόρασή μου και βλέπω τη Μενεγάκη μου εκεί. Αυτά που σου έχω πάρει 2 τηλεοράσεις και ακόμα. Μόνη μου την πλήρωσα την τηλεόραση. Και τον νίκη εγώ το πληρώνω. Ανάφρωσε. Έχεσες. Ανάφρωσε ρε φίλε. Το καζανάκι να τρώω. Με τις γαμοφαγές αφού τις έχω πει ότι με πειράζουν αυτά. Καλά μέρα.